Είχα τον κύριο Μιχάλη και τον έβλεπα. Έβλεπα και τη συγκίνηση της Μαρίας της Ανδρονίκου και λέω με τι μεγαλείο ψυχής αυτός ο άνθρωπος στέκεται στα συντρίμμια ουσιαστικά του σπιτιού του και προσπαθεί με χίλια δυο να το φέρει σε μια κατάσταση και δεν ξέρω κι εγώ τι, έτσι ώστε να ξαναρχίσουν από το μηδέν. Πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται με τα χρήματα που θα δίνονταν, με τις ενέργειες του Υπουργείου Εσωτερικών. Κύριε αγαπητού, να μου επιτρέψετε καταρχάς να πω ότι δώσαμε πρωτόγνωρες τιμές με την Ναι. πυρκαγιά στην επαρχία Λεμεσού και Λάρνακας. Νομίζω ότι ο τόπος μας δεν έχει βιώσει μεγαλύτερη καταστροφή από πυρκαγιά σε καμία περίπτωση. Ακόμη και αυτή η πυρκαγιά στη Σολιά που είχαμε παρακολουθήσει προηγουμένως ήταν αρκετά μικρότερης έκτασης και βεβαίως δεν είχε επιφέρει την καταστροφή που είχε επιφέρει στην συγκεκριμένη πυρκαγιά. Αυτό το οποίο όμως κρατούμε και αν θέλετε είναι και αυτό που κρατώ και από όσα είχε αναφέρει ο κ. Μιχάλης προηγουμένως, είναι αυτό το μεγαλείο ψυχής όπως ακριβώς το έχετε περιγράψει. Το βιώσαμε εκείνες τις στιγμές όλοι μας, το βιώσαμε και τις επόμενες μέρες και εξακολουθούμε να το βιώνουμε με τις χιλιάδες συμπατριωτών μας οι οποίοι έσπευσαν να συνδράμουν με κάθε δρόμο, με κάθε τρόπο από την πρώτη στιγμή και συνεχίζουν να το πράττουν μέχρι και σήμερα. Ακριβώς λοιπόν σε αυτά τα πλαίσια αντιλαμβανόμενη η κυβέρνηση ότι οφείλαμε να σταθούμε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους από την πρώτη στιγμή. Είναι ακριβώς γι' αυτό που το Υπουργικό Συμβούλιο άμεσα είχε αποφασίσει να προχωρήσει και σε ΦΑΠΑΞ παραχώρηση ποσού ως μια πρώτη ανακούφιση, αν θέλετε, των συγκεκριμένων συμπολιτών μας, αλλά και σε μια περαιτέρω βοήθεια για να μπορέσουν να ξανακτήσουν τις ζωές τους και το βιός τους που είχε χαθεί μέσα σε πολύ λίγα λεπτά. Πραγματικά η καταστροφή είχε επέλθει σε πολύ λίγα λεπτά. Το οποίο έχει γίνει μέχρι σήμερα, κυρία Αγαπητού, είναι ότι έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία καταβολής των αιτήσεων στις επαρχιακές διοικήσεις για όσους των συμπολιτών μας είναι δικαιούχοι αποζημιώσεων και έχουν υποστεί ζημιές. Ναι. Συγκεκριμένα, να σας πω ότι στην επαρχία Λάρνακας έχουν κατατεθεί 131 αιτήσεις. Είναι και η επαρχία η οποία έχει δεχθεί τις μεγαλύτερες ζημιές. Στην επαρχία Λεμεσού έχουμε 63 αιτήσεις και 17 στην επαρχία ΠΑΦ. Αφού η απόφαση του Υπουργικού συμπεριλάμβανε και την προηγούμενη πυρκαγιά στην Τάλα. Ναι. Λοιπόν, μέχρι σήμερα λοιπόν, η επαρχιακή διοίκηση Λάρνακας έχει πληρώσει 71 συμπολίτες μας με το ποσό περίπου των 400.000 ευρώ συνολικά. Οι υπόλοιποι συμπολίτες μας δεν έχουν ακόμη ολοκληρώσει τις διαδικασίες τους, γιατί θα πρέπει να προσέλθουν για να υπογράψουν την υπεύθυνη δήλωση και να προσκομίσουν κάποια πρόσθετα στοιχεία. Στην επαρχία Λεμεσού έχουν πληρωθεί μέχρι στιγμής 33 από τους 63 συμπολίτες μας με ένα ποσό της τάξης των 128.000 και αυτό, επαναλαμβάνω, αφορά το ΕΦΑΒΑΞ ποσό που παραχωρείται ως μια πρώτη βοήθεια. Ναι. Αυτό το οποίο θα πρέπει επίσης, κύριε Αγαπητό, αν με επιτρέπετε να συμπληρώσω καταλήγοντας, είναι ότι είναι ίσως η πρώτη φορά που η κυβέρνηση πραγματικά στάθηκε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί υπήρξαν πάρα πολλές περιπτώσεις που αφορούσαν εξοχικά υποστατικά, τα οποία να θυμίσω ότι σε καμία προηγούμενη καταστροφή δεν αποζημιώνονταν. Παρά τα αυτά, αντιλαμβανόμενοι το μέγεθος της καταστροφής, το Υπουργικό Συμβούλιο είχε αποφασίσει την αποζημίωση και των εξοχικών κατοικιών με το 50% του συνολικού της βοήθειας που θα παραχωρείται για μια άλλη κατοικία, μια μόνιμη κατοικία δηλαδή. Ακριβώς γιατί θα πρέπει και οφείλουμε να στηρίξουμε αυτούς τους συμπολίτες. Και πολύ καλά έκανε το Υπουργικό Συμβούλιο και αυτό ήταν το σωστό. Και το προηγούμενο μπορεί να μην ήταν και τόσο που δεν αποζημίωνε τις εξοχικές κατοικίες. Άρα οδεύουμε προς το σωστό το δρόμο. Αυτό θα το κρατήσω. Τώρα, θέλω λίγο να σταθούμε σε κάτι πολύ συγκεκριμένο που μας είπαν και οι κάτοικοι. Υπάρχουν και υπήρχαν, και αν δεν κάνω λάθος, και ο κύριος Νουρής και ο Υπουργός Γεωργίας στάθηκαν σε αυτό και είπαν ότι θα υπάρξουν κάποιες διευκολύνσεις. Υπάρχουν πάρα πολλά εκεί τα οποία δεν είχαν άδεια οικοδομής από πριν. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι για να πάρουν κάποια βοήθεια θα πρέπει να κάνουν τις αιτήσεις τους για άδεια οικοδομής. Βεβαίως, όταν μιλάμε για την Ορεινή Λάρνακα και την Ορεινή Λεμεσό, μπορεί να ήταν σε ένα σημείο στο οποίο, για παράδειγμα, πρέπει να γραφτεί δρόμος, γιατί δεν υπάρχει δρόμος γραμμένος ήδη. Χρονοβόρες διαδικασίες και θα πρέπει να πληρώσουν και το αντίτιμο. Υπάρχουν κάποιες διευκολύνσεις σε όλες αυτές τις πολύ χρονοβόρες διαδικασίες, αφού λέχθηκε ότι θα υπάρξουν? Ναι. Κυρία Αγαπητού, είναι γεγονός ότι υπήρξαν αρκετές περιπτώσεις τέτοιες, ναι, που δεν ήταν αδιαποστατικά. Το κράτος θα μπορούσε σε αυτή την περίπτωση να πει ότι εξαντλεί την αυστηρότητά του ή πηγαίνει κατά γράμμα του νόμου και να πει ότι εφόσον δεν είναι αδειοδοτημένα, δεν τα αποζημιώνουμε. Κάθε άλλο όμως, το Υπουργικό Συμβούλιο
μέσα στα πλαίσια της απόφασης του, έχει εντάξει πρόνοια και για αυτές τις περιπτώσεις. Έχουμε δηλαδή δεσμοποιήσει, εντάσσοντας αυτές τις περιοχές του διάταγμα του Υπουργού Εσωτερικών, ούτως ώστε να συμπεριλάβουμε τις περιοχές αυτές στην ταχεία διαδικασία εκδότησης, δηλαδή έχουν τη δυνατότητα έκδοσης πλωδευτικής και άδειας οικοδομής εντός 20 ημερών κατά μέγιστο, ούτως ώστε να μπορέσουν και να έχουν πλέον ένα διοδοτικό, αλλά και την ίδια ώρα να πάρουν το σύνολο της βοήθειας που τους αναλογεί. Στις περιπτώσεις εκείνες τις οποίες δεν θα καταστεί εφικτό για οποιοδήποτε λόγο, είτε μέσω της πλωδευτικής αρχής να πάρουν την άδειά τους, είτε μέσω του Συμβουλίου Μελέτης Παρεκκλήσεων, ακόμη και σε αυτή την περίπτωση θα έχουν να πάρουν ένα μέρος της βοήθειας, γιατί επαναλαμβάνω, ο σκοπός της κυβέρνησης δεν ήταν να εξαντλήσει την αυστηρότητά της σε αυτούς τους πολίτες μας. Ξαναλέω ότι. Αντιλαμβάνομαι τι λέτε. Άρα ουσιαστικά μας λέτε ότι ακόμα και αν υπάρχουν αυτές οι δυσκολίες, τέλος πάντων, όπως για παράδειγμα αναφέρθηκα ότι θα πρέπει να γράψεις δρόμο για να βγει μια άδεια. Απλώς είναι χρονοβόρες οι διαδικασίες. Στέλνουν σε εσάς τα στοιχεία, τα στέλνουν, τα παίρνουν κάπου αλλού. Πώς γίνεται το ξεκαθάρισμα? Κατά που λέτε, πληθυντικές αρχές, κύριε Αγαπητού, υπάρχει διοίκηση Λεμεσού, εφόσον πρόκειται για την ορεινή Λεμεσού ή στην επαρχιακή διοίκηση Λάρνακας, εάν πρόκειται για την ορεινή Λάρνακα, μπορούν να υποβάλουν τις σχετικές αιτήσεις. Αν πρόκειται για απλή εξασφάλιση άδειας εκδομής ή πυλοδομική, εάν χρειάζεται να αποταθούν στο Συμβούλιο Μελέτης Παρεκκλήσεων, θα παραπενθούν από τις αρμόδιες πολεοδομικές αρχές. Και από εκεί και πέρα, επαναλαμβάνω, με ταχύες διαδικασίες, ο Υπουργός Εσωτερικών έχει δώσει ξεκάθαρες οδηγίες σε ό,τι αφορά τις συγκεκριμένες περιπτώσεις, για να προχωρήσουν τάχιστα και χωρίς καμία γραφειοκρατική δυσκολία. Και αυτό το οποίο θα πρέπει επίσης να συμπληρώσω είναι ότι στις περιπτώσεις εκείνες τις οποίες θα χρειαστεί να καταβληθούν πρόσθετα έξοδα για την εκπάλληση της αδειοδότησης, τα έξοδα αυτά θα συμπεριληφθούν στην αποζημίωση που θα πάρουν οι συμπολίτες μας αυτοί. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Μιχαλή, να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο να σας ευχηθώ. Λοιπόν, πάμε να